Σε αυτό το tutorial θα δούμε πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα καινούριο άρθρο στο Joomla μας και να το δημοσιεύσουμε σε μια καινούργια σελίδα που θα φτιάξουμε. Μπαίνοντας στο διαχειριστικό του Joomla site μας, αυτή είναι η πρώτη σελίδα που βλέπουμε, η βασική σελίδα στο διαχειριστικό. Επιλέγουμε Add New Article. Μας βγάζει τη σελίδα δημιουργίας ενός καινούριου άρθρου και ξεκινάμε από το να εισάγουμε το τίτλο του καινούριου άρθρου. Test Article 11. Αυτός είναι ο τίτλος που έδωσα εγώ στο άρθρο μου. Το alias είναι συνήθως το όνομα, βάζουμε στο alias το όνομα του άρθρου σε λατινικούς αγγλικούς χαρακτήρες και οι λέξεις να είναι χωρισμένες όχι με κενό, με παύλα. Είναι πολύ βασικό αυτό. Test παύλα article παύλα 11, ας πούμε. Είναι πάρα πολύ βασικό αυτό, μην το ξεχνάτε, γιατί αυτό είναι που εμφανίζεται πάνω στο URL της σελίδας μας όταν θα το επιλέξουμε για δημοσίευση και για να το δούμε σαν επισκέπτες της σελίδας. Τώρα, μέσα στο άρθρο, στην κεντρική σελίδα δημιουργίας, αυτό εδώ, ας πούμε, που βλέπουμε τώρα, είναι ο editor. Ο editor δεν είναι ανάγκη να γράψουμε με κώδικα, με HTML, με οτιδήποτε άλλο για τις πληροφορίες που θα θέλαμε να βάλουμε μέσα στο άρθρο μας για τη δημοσίευση. Γι' αυτό χρησιμοποιούμε το editor, έτσι ώστε να βάζουμε κατευθείαν το κείμενο. I am a new article. Θέλοντας αυτό εδώ να το βάλουμε σαν επικεφαλίδα, επιλέγουμε εδώ που είναι το paragraph και βάζουμε πως είναι το heading 1. Πατώντας enter, ο editor ξαναπάει σε παράγραφο και εδώ μπορούμε να βάλουμε ένα κείμενο, οτιδήποτε θα θέλαμε να βάλουμε σαν περιεχόμενο μέσα στο άρθρο μας. Και απλά πληκτρολογούμε, έτσι. Εγώ έχω κάνει ένα Ctrl V, το κάνω εγώ αυτό copy για να μην το επαναλαμβάνω συνέχεια. Και έχουμε βάλει ένα κειμενάκι και την επικεφαλίδα. Αν θα θέλαμε να βάλουμε τώρα και μια φωτογραφία, πηγαίνουμε εδώ που λέει Insert Edit Image και εδώ βάζουμε το source, την πηγή της εικόνας. Η πηγή στο Joomla site μας είναι το images κάθετος το όνομα της εικόνας. Το όνομα της εικόνας το οποίο της έχουμε δώσει εμείς και την έχουμε κάνει upload, δηλαδή μπορούσε να ήταν mypicture.jpg. Πάντα όταν εισάγουμε μια εικόνα βάζουμε το όνομα, τελεία και την κατάληξη, δηλαδή τα 3 τελευταία γράμματα που έχουν, δεν το ξεχνάμε αυτό, αλλιώς δεν το αναγνωρίζει το Joomla και δεν δημοσιεύεται η εικόνα μας. Δεν έχω κάποια εικόνα εγώ να δημοσιεύσω και αυτό σας το λέω. Όταν θέλουμε να κάνουμε ένα link, επιλέγουμε τη λέξη που θα θέλαμε να κάνουμε link και πατάμε στο Insert Edit Link. Το text to display είναι η λέξη η οποία έχω επιλέξει εγώ, αυτή εδώ δηλαδή, και το URL είναι αυτό που θα θέλαμε να συνδέσουμε με τη συγκεκριμένη λέξη. Αν είναι μέσα στο site μας, τότε είναι index.php κάθετος η σελίδα που θα θέλαμε να συνδέσουμε. Αν είναι εκτός site, παραδείγματος χάρη θέλαμε να το συνδέσουμε στο Google, http άνω και κάτω www.google.com. Πατάμε OK και όπως βλέπουμε είναι ενεργό αυτό, έχει μπλεδίσει, έχει γίνει μπλε, πάει να πει πως είναι clickable όταν θα το δημοσιεύσουμε. Λοιπόν, με λίγα λόγια, αυτό εδώ είναι μια απλή δημιουργία ενός article. Θα σας εξηγήσω τώρα εδώ τις κατηγορίες. Στις κατηγορίες προσθέτουμε δηλαδή καινούριες κατηγορίες άμα έχουμε πάρα πολλά άρθρα.
πολλά articles στο site μας. Δηλαδή, άμα έχουμε πάνω από 50 articles, καλό είναι να τα χωρίσουμε σε κατηγορίες, ανάλογα φυσικά με το περιεχόμενό τους. Έτσι, μας διευκολύνει και στη δημοσίευσή τους, άμα θα θέλουμε δηλαδή να δημοσιεύσουμε μερικά άρθρα της ίδιας κατηγορίας σε μια σελίδα, θα σας δείξω αργότερα πώς, είναι καλό να υπάρχουν κατηγορίες έτσι ώστε να διευκολύνεται και η δουλειά μας. Και φυσικά είναι πιο εύκολο στη διαχείρισή τους. Άμα είναι πάρα πολλά τα άρθρα, δεν τα αφήνουμε ποτέ uncategorized. Αλλά αν έχουμε λίγα άρθρα, τα οποία δεν μας ενδιαφέρει να τα βάλουμε σε κάποια κατηγορία, μπορούμε να αφήσουμε στην προεπιλογή εδώ το uncategorized και να προχωρήσουμε. Κάνουμε ένα save and close και βλέπουμε εδώ πέρα πως έχει δημιουργηθεί το καινούργιο μας άρθρο, το test article 11. Άμα βάλουμε, όπως το κάνω τώρα, hover, άμα δείτε, μας βγάζει μια επιλογή edit. Άμα ξαναπατήσω επάνω στο άρθρο, μπορούμε να μπούμε μέσα και φυσικά να κάνουμε οποιαδήποτε αλλαγή θα θέλαμε να κάνουμε. Πώς θα το δημοσιεύσουμε τώρα? Πάμε ξανά στην αρχική σελίδα, στο control panel. Θα θέλαμε να το δημοσιεύσουμε με μια καινούργια σελίδα στο site μας. Δηλαδή, με ένα υπομενού. Πηγαίνουμε στο menu, σε πάνω στο top menu, ή από αριστερά μπορούμε να επιλέξουμε στο structure το menu manager. Εδώ μας βγάζει όλα τα menu τα οποία έχει η σελίδα μας. Ας πούμε, θα θέλαμε να το δημοσιεύσουμε στο ελληνικό menu. Η συγκεκριμένη σελίδα έχει δύο γλώσσες, οπότε έχει δύο διαφορετικά menu. Είναι σαν να είναι δύο διαφορετικές σελίδες. Οπότε θα δημοσιεύσουμε εμείς στο ελληνικό. Μπαίνοντας μέσα στο menu, επιλέγουμε νέο, new, και τώρα εδώ λέει menu title. Αυτή εδώ είναι η δημιουργία της σελίδας. Μόνο μια σελίδας, όχι ολόκληρου ιστότοπου, μιας ιστοσελίδας. Στο menu title βάζουμε συνήθως το όνομα του άρθρου που θα θέλαμε να δημοσιεύσουμε. Δηλαδή εδώ θα τον ονομάσουμε test page. Επειδή είναι το test article, θα την ονομάσω test page 11. Το alias είναι το ίδιο όπως και με το άρθρο. Βάζουμε το όνομα της σελίδας, το menu title δηλαδή, το βάζουμε με λατινικούς αγγλικούς χαρακτήρες, όχι κεφαλαία, όχι ειδικούς χαρακτήρες και χωρίς σύμβολα. Και αντί για κενό, βάζουμε πάντα παύλα. Test, παύλα, page, παύλα 11. Τώρα είναι εδώ πέρα η επιλογή του menu item type. Εδώ δηλαδή. Τι θα θέλαμε να δείξει η σελίδα μας αυτή? Στη συγκεκριμένη περίπτωση θέλουμε να δείξουμε μονάχα ένα άρθρο. Οπότε επιλέγουμε άρθρα, articles, και προσπαθούμε να βρούμε αυτό που λέει single article. Δηλαδή θέλουμε να επιλέξουμε να δείξουμε στον επισκέπτη μας μονάχα ένα συγκεκριμένο άρθρο. Το πατάμε. Μόλις πατήσουμε το single article, εμφανίζεται από κάτω μια άλλη επιλογή, η οποία μας λέει να διαλέξουμε ποιο article θα θέλαμε να δημοσιεύσουμε. Πατάμε το test article 11. Πάρα πολύ ωραία. Από εδώ, από αυτή την πλευρά έχουμε τελειώσει. Αν κοιτάξουμε τη δεξιά πλευρά, βλέπουμε το menu location, δηλαδή σε ποιο μενού έχουμε δημιουργήσει την καινούργια σελίδα που θα θέλουμε να είναι, και εδώ βλέπουμε το parent item, δηλαδή κάτω από ποια κύρια σελίδα θα είναι. Άμα πατήσουμε εδώ στο drop down, βλέπουμε την αρχική, το προφίλ, τα τμήματα, θεραπείες, επικοινωνία. Αυτές είναι οι βασικές, θα σας δείξω και στο site, οι 5 βασικές σελίδες, οι πρώτες, οι κύριες. Οπότε, άμα θα πάμε εδώ, θα επιλέξουμε να το βάλουμε μέσα στα τμήματα, που έχω δημιουργήσει άλλη μια σελίδα test. Άμα πατήσουμε save και πάμε στη σελίδα μας, πάμε στα τμήματα, θα δούμε πως έχει δημιουργηθεί το test page 11. Και άμα πατήσουμε στο test page 11, εμφανίζεται το test article που δημιουργήσαμε. I am a new article, I'm a new article κλπ. Έτσι, πολύ εύκολα δημιουργούμε μία σελίδα να δημοσιεύσουμε ένα article το οποίο δημιουργήσαμε.